Το όνειρο που έχουμε μαζί θα το καταλήψουμε. Μένει μόνο ένα εμπόδιο. Πάμε να το περάσουμε μαζί. Πάμε. Έτοιμοι. Ήρθε η ώρα. Αύριο φεύγουμε με το Φίνιξ οι τρεις μας. Δεν μπορούμε να ταξιδέψουμε με τέτοια βλάβη. Μάλλον έχεις ξεχάσει ποιος παίρνει αποφάσεις. Μήπως να κυρώσω το ταξίδι για να είμαι κοντά σου. Αυτή ποια είναι? Φωτογράφος είσαι. Σου αρέσει η φωτογραφία? Μ' αρέσει να μην με φωτογραφίζουν χωρίς την άδειά μου. Την Αθήνα ξέχνα την, για πάντα! Αύριο θα γίνει δουλειά. Φυλακή, η ψυχή. Ξέρεις, έχεις σώσει πολλούς από ναυάγια. Θέλω να φύγω από το σπίτι. Παράτησε τον άντρα της, το παιδί της και φύγε με κάποιον άλλο. Αλήθεια πιστεύεις πως θα τη γλιτώσεις με μια συγγνώμη? Όποιος πειράζει μικρές κοπελιές, άντρας δεν λογαριάζεται. Πετρί, μίλα! Μίλα, Πετρί! Πάντως ο ουρανός έχει αρχίσει και μαυρίζει. Συμβαίνει κάτι με το πλοίο. Στείλε σήμα SOS. Σύνερτε, να δουλειάσουμε! Όλα κουκουλώνονται. Με τους σωστούς χειρισμούς και ψυχραιμία. Δεν θα σταματήσω. Θα φτάσω στην αλήθεια. Μαγικά η καρδιά μας κρατά.